Ωραία, μέρος δεύτερον διαγραμμάτων UML, όπου θα συνδυάσουμε το κομμάτι το διαγραμματικό με κάποιες βασικές αρχές σχεδιαστικές. Οπότε είναι σχετικά προϋπόθεση να έχετε δει το μέρος πρώτον και τώρα θα πάμε να δούμε το μέρος δεύτερον. Θα ξεκινήσουμε, θα επικεντρωθούμε μάλλον στην αξία του πολυμορφισμού. Αυτό θα το κάνουμε στην αρχή με αφηρημένες κλάσεις και μετά με interfaces. Δεν έχουμε μιλήσει για τη διαγραμματική τους αναπαράσταση, αλλά βασικά θα εκμεταλλευτούμε την ευκαιρία να μιλήσουμε έτσι λίγο πιο νωρίς, να ανακατέψουμε λίγο την διαγραμματική αναπαράσταση με UML, με το why bother, γιατί έχουμε αφηρημένες κλάσεις και γιατί έχουμε interfaces. Θα ξεκινήσω με αφηρημένες κλάσεις για δύο λόγους. Ο ένας είναι διδακτικός. Ξέρω ότι από το προηγούμενο μάθημα έρχεστε με περισσότερη εξοικείωση, αν θέλετε, με αφηρημένες κλάσεις, οπότε σας είναι πιο εύκολο να συζητήσουμε αυτά τα ζητήματα με αφηρημένες κλάσεις πρώτα. Επίσης υπάρχουν γλώσσες που δεν έχουν interfaces. Θα δούμε ότι η καρδιά του προβλήματος που μας απασχολεί είναι στα interfaces, δεν είναι... Οι αφηρημένες κλάσεις είναι ένας διαφορετικός τρόπος δόμησης του λογισμικού, αλλά εν πάση περιπτώσει στα πλαίσια του μαθήματος μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ένα αφηρημένες κλάσεις για να δηλώσουμε κάποιο είδους συμβόλαιο, αν και ο σωστός τρόπος για να το κάνουμε είναι με interfaces. Οπότε θα ξεκινήσω με τις αφηρημένες κλάσεις και μετά θα περάσω στα interfaces για να το κάνω έτσι λίγο πιο σταδιακό. Ωραία. Τι μας νοιάζει ο πολυμορφισμός, γιατί μας ήρθε στο κεφάλι, τι είναι αυτή η παράνοια κλπ. Σας θυμίζω ότι με τον όρο method overloading μιλάμε για το γεγονός ότι έχουμε μία μέθοδο με πολλούς διαφορετικούς συνδυασμούς παραμέτρων. Τη μία φορά έχει καθόλου, την άλλη έχει 2, την άλλη έχει 5. Όταν έχουμε μία μέθοδο με πολλούς, όπου εμφανίζεται πολλές φορές με διαφορετικό αριθμό παραμέτρων, αυτό λέμε overloading. Εμείς τώρα θέλουμε να μιλήσουμε για το overriding, που είναι άλλο πράγμα. Και είναι η ιδέα ότι επαναορίζουμε μία μέθοδο σε μία κλάση παιδί. Άρα έχω μία κλάση μαμά, έχει μία μέθοδο και σε μία κλάση παιδί επαναορίζω τη μέθοδο. Λέω ότι όταν μιλάμε για αντικείμενα της κλάσης παιδί θα τρέχει άλλος κώδικας. Έχουν την ίδια υπογραφή, τις ίδιες παραμέτρους, αλλά στην παραγόμενη κλάση έχουμε άλλη υλοποίηση. Ωραία. Γιατί μας ήρθε αυτό το πράγμα? Γιατί αυτό είναι ένας βολικός τρόπος, εκεί που μπορώ να προβλέψω ότι θα υπάρξει συντήρηση και διαφορετικές βαριάντες του ίδιου πράγματος, να το κάνω χωρίς να αλλάζω τον υπάρχοντα κώδικα. Οπότε η βασική ιδέα είναι ότι εκεί που ξέρω ότι θα έχω ένα πόνο συντήρησης, βάζω μια αφηρημένη κλάση. Θα δούμε μετά ότι βάζω ένα interface. Προς το παρόν σας το λέω με αφηρημένες κλάσεις. Και κάθε φορά που θέλω να βγάλω μια διαφορετική υλοποίηση, φτιάχνω μια concrete κλάση παιδί, η οποία επαναορίζει ένα μάτσο από αφηρημένες μεθόδους. Εντάξει. Τώρα, για να μειώσω τη διάδοση της επίπτωσης των αλλαγών στον κώδικα, ο υπόλοιπος κώδικας που χρησιμοποιεί αυτό το υποκύκλωμα, αν θέλετε, το υποσύστημα από μαμά, κλάση και παιδιά, το μόνο που ενδιαφέρεται να έχει είναι αναφορές στη βασική αφηρημένη κλάση. Οπότε είτε εσύ φτιάξεις 100 παιδιά κλάσεις, είτε 2, είτε 5, είτε ο ένας κάνει έτσι, είτε ο άλλος κάνει αλλιώς, οι υπόλοιποι εκμεταλλεύονται το γεγονός ότι ο πολυμορφισμός θα πει ότι ξέρεις αναλόγως τι αντικείμενο είσαι, τρέξει το δικό σου κώδικα και άρα δεν έχουμε επιπτώσεις στον υπόλοιπο κώδικα. Και επειδή όλα αυτά είναι κινέζικα, θα τα πω σιγά σιγά πιο αναλυτικά.
και θα ξαναεπαναλάβω αυτό το γενικό πράγμα που μόλις τώρα είπα, αφού έχω πει ένα παράδειγμα. Ωραία. Καταρχήν επανάληψη λίγο ότι είναι αφηρημένη κλάση. Τη δηλώνουμε public abstract class στην Java και η βασική ιδέα είναι ότι μέσα της περιλαμβάνει ένα μάτσο abstract μεθόδους. Οπότε βλέπετε εδώ έχω πει τη public abstract τάδε, ας πούμε. Λες return type, λες method name, αλλά πριν από το return time λες ότι υπάρχει ένας χαρακτηρισμός abstract. Με το που πεις ότι η μέθοδος είναι abstract δεν υπάρχει κώδικας για αυτήν. Πρακτικά τάζεις σε όλους όσους χρησιμοποιούν την abstract κλάση ότι θα υπάρχει κάποια κλάση παιδί η οποία θα έρχεται με κώδικα για αυτή τη μέθοδο. Επίσης, ακριβώς επειδή δεν υπάρχει κώδικας για αυτή τη μέθοδο, δεν μπορεί να κάνει new αντικείμενα της abstract κλάσης. Σας έχω ξαναπεί, πρέπει να σκέφτεστε ότι τα αντικειμενάκια κουβαλάνε τον κώδικά τους. Εφόσον η κλάση καλούπι δεν έχει κώδικα, αν έφτιαχνα αντικειμενάκια της abstract κλάσης, αυτά θα πηγαίνουν χωρίς κώδικα για αυτή τη μέθοδο. Οπότε όταν θα καλούνταν η μέθοδο θα έσκαγε το πρόγραμμα. Θα είχα αποτυχία. Άρα αυτό εδώ πέρα είναι ένα τρίκ για να τάζω εγώ σε όσους θα χρησιμοποιήσουν την αφηρημένη κλάση μου ότι ξέρεις κάτι, όταν θα κάνεις new μια concrete υποκλάση που με κάνει extend και αυτή θα κουβαλάει η υλοποίηση για αυτή τη μέθοδο η οποία θα είναι προσαρμόσιμη στα χαρακτηριστικά της συγκεκριμένης υποκλάσης. Π.χ. Εδώ έχουμε το παραδειγματάκι με το ηλεκτρονικό βιβλιοπωλείο. Προτού το εξηγήσω, απλώς να πω στο στάνταρ για να δείξουμε ότι κάτι είναι abstract, το δείχνουμε με πλάγια γράμματα. Αυτό είναι δύσκολο χειρογραφικός και είναι και δύσκολο οπτικός. Είτε είναι μέθοδος, είτε είναι abstract μέθοδος, είτε είναι abstract classes. Το όνομά τους, εδώ το item και το get final price, το βάζουμε με πλάγια. Εντάξει, αυτός βάζει και ένα α εδώ πέρα, το οποίο είναι πολύ βολικό, και το get details και το show detail. Είναι πολύ βολικό, γιατί με το που βάλουμε αυτό το α, το κάνω και εγώ στον πίνακα, δεν κάθομαι να κάνω πλάγια γράμματα χειρογραφικός, βάζω ένα α αναρχίας μέσα σε ένα κύκλο και όλοι καταλάβαμε ότι αυτό είναι abstract. Εντάξει, και αντίστοιχα και εσείς στο διαγώνισμα αυτό φτάνει. Μπορείτε να βάλετε και μέσα στα ελληνικά εισαγωγικά τη λεξούλα abstract για να είναι καταφανές και αυτό γίνεται. Η τεχνική του Objectate είναι πολύ βολική. Άρα αυτό είναι επί του διαγραμματικού. Επί του πώς τις χρησιμοποιούμε, βλέπετε ότι εδώ πέρα έχω ένα item manager ο οποίος χρησιμοποιεί ένα μάτσο αντικείμενα που πουλάει το ηλεκτρονικό μου μαγαζί. Ομοίως έχω ένα shopping cart στο οποίο ο πελάτης ό,τι διαλέξει να αγοράσει βάζει μέσα στο καρότσι του. Και οι δύο κλάσεις όπως βλέπετε έχουν ένα πεδίο, all items το λέει ο item manager, items το λέει ο shopping cart, αυτός έχει όλα τα items που πουλάει το μαγαζί γιατί είναι ο item manager. Ο shopping cart έχει ό,τι items διαλέξει για να πάει να αγοράσει ο πελάτης. Both classes είναι γραμμένες σε σχέση με την αφηρημένη κλάση item. Δεν ξέρουν τίποτα για το τι πουλάει το μαγαζί. Εδώ το μαγαζί πουλάει books και CDs, αλλά θα μπορούσε να πουλάει αεροπλάνα, ξυριστικές μηχανές. Αντί για δύο κλάσεις να έχει 112. Δεν αλλάζει το γεγονός ότι αυτοί οι δύο, ο item manager και ο shopping cart, αυτό που τους νοιάζει είναι ένα συμβόλαιο για το τι δουλειές κάνουν τα items. Και τα items κάνουν τις δουλειές show details, get details, get final price και διάφορα άλλα. Για το show details, get final price υπάρχει ένα συμβόλαιο για το τι κάνουν
και αυτό εξειδικεύεται σε κάθε καινούρια κατηγορία πραγμάτων που πάμε να πουλήσουμε. Δηλαδή αν αύριο αποφασίσουμε να πουλήσουμε πόστερ για τον τοίχο ή πίνακες ζωγραφικής, με το ζόρι ο compiler θα υποχρεώσει αυτόν ο οποίος θα φτιάξει την κλάση poster να υλοποιήσει τις μεθόδους showDetails, getDetails και getFinalPrice που είναι η abstract. Εντάξει. Και άρα αυτοί εδώ μπορούν να δουλέψουν ξέροντας ότι όταν θα πάνε να χρησιμοποιήσουν αντικείμενα της item, στο runtime, αναλόγως κάθε αντικειμενάκι το οποίο θα χρησιμοποιηθεί, θα έχει να δώσει κώδικα εκτελέσιμο για τις αντίστοιχες μεθόδους. Παρένθεση, εδώ έρχεται και το ζήτημα της αντικαταστασιμότητας που έχω πει σε προηγούμενη διάλεξη. Οποιαδήποτε αντικείμενα της κλάσης CD, book, αεροπλάνο, ξυριστική μηχανή, poster είναι και αντικείμενα της μαμάς κλάσης item και ως τέτοια τα χρησιμοποιούν ο item manager και ο shopping cart. Από πλευράς κώδικα, η abstract κλάση item έχει τρεις abstract μεθόδους, την showDetails, getDetails και getFinalPrice. Θα μείνουμε στην getFinalPrice γιατί είναι λίγο βοηθητική, ας πούμε, για να καταλάβουμε. Άρα όποια κλάση κάνει extend, άρα από χέρι δεν μπορώ να κάνω new αντικειμενάκια της κλάσης item, και από χέρι όποια κλάση κάνει extend την κλάση item πρέπει με το ζόρι να δώσει υλοποίηση για αυτές τις τρεις μεθόδους. Εδώ είναι η κλάση book, κάνει extend την item και για τις τρεις βάζω μόνο τη μία μεθόδους abstract. Το puppy override είναι ένα annotation που βάζουμε στον κώδικα φωνάζοντας ότι εδώ πέρα υλοποιώ μία αφηρημένη μέθοδο της μαμάς κλάσης, άρα επί της ουσίας εκπληρώνω το ρόλο μου σε ένα συμβόλαιο. Και εδώ πέρα στα βιβλία επιστρέφεται απλώς η τιμή του βιβλίου. Στα CDs ο κώδικας είναι διαφορετικός, δεν επιστρέφω την τιμή, επιστρέφω την τιμή μείον την έκπτωση, γιατί αποφάσισα ότι σε όλα τα CDs θα έχω εκπτώσεις ενώ στο άλλο δεν θα έχω. Το abstract coupling, η έννοια της αφαιρετικής σύζευξης, που είναι θεμελιώδης και θα την αναφέρω συνέχεια φέτος, λέει ότι ξέρεις κάτι, ο item manager, αντίστοιχα ήταν και το shopping cart, δεν ξέρει τίποτα για βιβλία και σιτιά. Το μόνο που ξέρει είναι items. Μέσα στον κώδικά του θα καλεί την getFinalPrice. Αν είσαι CD θα τρέξει στον κώδικα της κλάσης CD για το getFinalPrice. Αν είσαι βιβλίο θα τρέξει στον κώδικα της book για το getFinalPrice. Και ό,τι κάνει αυτός. Το καλό είναι ότι είτε προσθέσω καινούργιες κλάσεις, είτε αφαιρέσω, είτε αλλάξω, ο κώδικας item manager δεν ενδιαφέρεται για αυτές τις αλλαγές. Άρα το abstract coupling μου επέτρεψε να συζεύξω τον κώδικα που γράφει ο developer που κάνει τον item manager με μία αφαιρετική κλάση, αδιαφορώντας για το πώς στα αλήθεια υλοποιείται η συγκεκριμένη υπόσχεση που δίνουν οι τρεις abstract μέθοδοι. Ωραία, τώρα πάμε να δούμε interfaces και πολυμορφισμός. Τώρα, interfaces. Ένα interface είναι ένα συμβόλαιο, είναι μια υπόσχεση. Είναι ένα ονοματισμένο σύνολο από κατά βάση μεθόδους. Αυτή είναι η κοινή ιδέα γύρω από τα interfaces, ασχέτως γλωσσών. Τώρα κάθε γλώσσα κάνει τα δικά της, άλλοι δεν έχουν καθόλου, άλλοι βάζουν και state πλέον. Καινούρια Java έχει πειράξει αυτή τη γενική ιδέα, αλλά εμείς πρέπει να μείνουμε στο θεμελιώδες, και θα μείνω στο θεμελιώδες χωρίς να επεκτείνομαι σε κουδουνάκια και jingles and bells, τέλος πάντων, που προστίθονται ή αφαιρούνται σε κάθε γλώσσα.
Ένα interface είναι μια υπόσχεση, ένα συμβόλαιο, ότι όποιος υλοποιεί το interface, καλά και ντε και με το ζόρι, επειδή του επιτάσσει ο μεταφραστής της γλώσσας, θα προσφέρει ένα σύνολο από δημόσιες μεθόδους με κώδικα. Θα υλοποιήσει δηλαδή ένα μάτσο μεθόδους. Οπότε το σκέφτεστε σαν συμβόλαιο. Εντάξει, όποιος κάνει implement το interface δεσμεύεται από το συμβόλαιο ότι θα κάνει implement και τις μεθόδους τις οποίες τάζει το συμβόλαιο. Σε ποιον τις τάζει τώρα? Αυτός ο οποίος χρησιμοποιεί στον κώδικα του ένα interface, όχι αυτός που το κάνει materialize, αλλά αυτός που το χρησιμοποιεί, όπως πριν ο item manager χρησιμοποιούσε την abstract class item, αντίστοιχα τώρα μπορεί να χρησιμοποιεί ένα interface. Και αυτός είναι και ο σωστός τρόπος παρεμπιπτόντως. Αυτός τώρα είναι αυτός ο αποδέκτης του συμβολέου, που ο άλλος του τάζει ότι θα σου δίνω τις μεθόδους get final price και show details κλπ. Υπάρχει μια θεμελιώδης αρχή στο software engineering που λέγεται separation of concerns, η οποία λέει ότι πρέπει να τραβάς μια γραμμή ανάμεσα σε κομμάτια που αλλάζουν ασύγχρονα, ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Οπότε το interface είναι μια υπόσχεση που δίνει αυτός ο οποίος παρέχει μια λειτουργικότητα σε αυτόν ο οποίος την καλεί, ότι ξέρεις αυτή δεν θα την πειράξω, γιατί με υποχρεώνει ο compiler. Και πρακτικώς στα interfaces αυτό που κάνουν είναι το κούμπομα, οι ραφές, το firmware, πέστε το όπως θέλετε, που επιτρέπει στα κομμάτια του puzzle σε μεγάλο επίπεδο, σε επίπεδο υποσυστήματος, να κουμπώνουν μεταξύ τους. Άρα έχω δύο υποσυστήματα και για να καλέσει το υποσύστημα Α λειτουργικότητα από το υποσύστημα Β, αυτοί που φτιάχνουν το υποσύστημα Β έχουν συμφωνήσει ότι θα υπακούουν σε ένα συμβόλαιο, σε ένα interface, το οποίο εξάγουν δημόσια και το οποίο ο κώδικας του υποσυστήματος Α καλεί. Αυτή είναι η θεμελιώδης ιδέα. Εντάξει, είναι μια υπόσχεση ότι εγώ σου τάζω ότι θα σου δίνω λειτουργικότητα για αυτό το interface. Ωραία, αυτά τα είπαμε. Παράδειγμα, ας υποθέσουμε ότι έχουμε ένα πρόγραμμα που κάνει simulation από αγώνες ποδηλάτων και κάθε ποδήλατο που συμμετέχει στο παιχνίδι δηλαδή ή simulation, κάθε ποδήλατο που συμμετέχει έχει ένα σύστημα φρένων και ένα σύστημα πεταλιών και αναλόγως στο κατασκευαστή, ας πούμε, τη μάρκα πεταλιών και φρένων, συμπεριφέρονται διαφορετικά. Είναι πιο γρήγορα, πιο αργά, πιο ευσταθή, χαλάνε πιο εύκολα κλπ. Αυτός ο οποίος φτιάχνει το ποδήλατο και έχει να πάρει κομμάτια από αυτόν που θα του δώσει το τιμόνι, από αυτόν που θα του δώσει τα φώτα, από αυτόν που θα του δώσει τη σέλα, τα φρένα, τα πετάλια, ζητάει από το κάθε υποσύστημα να κάνει μια υπόσχεση, ένα συμβόλαιο, ότι ό,τι και να γίνει, αυτό που θα μου δίνεται θα πληρεί αυτές τις δύο μεθόδους 3, 5, 10 που εγώ θέλω να χρησιμοποιώ. Οπότε εδώ πέρα από τα φρένα, αυτός που κάνει το ποδήλατο ζήτησε ότι ξέρεις θα μου δίνεις μία get speed reduction που θα είναι ένα double και θα παίρνει για παράμετρο τη δύναμη με την οποία σφίγγει ο ποδηλάτης το φρένο και θα μου δίνεις και ένα self-check ότι θα μου λες όποτε σου ζητάω αν δουλεύει τα φρένα ή έχουν σπάσει και πηγαίνει με λιτά φρένα ο ποδηλάτης και θα σκοτωθεί. Εντάξει, δύο μεθόδους. Η μία double, η άλλη boolean. Και επίσης αυτό που κάνει το υποσύστημα φρένων έχει μια class factory η οποία έχει μια μέθοδο κατασκευής, construct break, παίρνει μια παράμετρο τι φρένα ζητάμε και άμα ζητάμε φρένα μάρκας nice brakes κάνει new ένα αντικείμενο nice brakes, άμα ζητάμε φρένα duper brakes κάνει new ένα αντικείμενο της κλάσης duper brakes
Και θα δούμε γιατί αυτό είναι χρήσιμο παρακάτω. Εδώ πέρα ο φίλος μας, η κλάση NiceBreaks που κάνει implement το συμβόλαιο, κάνει override την get speed reduction με μια φόρμουλα. Τέλος πάντων κάνει override τη report if broken με ένα ζάρι που λέει αν χάλασα ή όχι. Και τις δύο μεθόδους τις κάνει override γιατί τον υποχρεώνει το γεγονός ότι κάνει implement το interface. Αν δεν έκανε implement τη μέθοδο, θα φώναζε ο compiler, θα φώναζε το Eclipse πριν το compiler. Τι κάνεις εκεί, πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις implement όλες τις μεθόδους που τάζει το interface το οποίο implementάρεις. Ο Duper Breaks αντιστοίχως και αυτός κάνει override την get speed reduction και τη reporting broken. Δεν χαλάνε ποτέ τα Duper Breaks, είναι πώς το λένε, ασφαλή. Εδώ πέρα τώρα έχουμε την κλάση Bicycle Manager, ο οποίος κάνει import το interface και το factory. Ο Bicycle Manager είναι βασικά η κεντρική κλάση που ρυθμίζει το πώς θα συμπεριφερθεί ένα ποδήλατο και έχει ένα πεδίο breaks και έχει ένα αχρίαστο, αλλά το έχει ως πεδίο τέλος πάντων. Θα μπορούσε να μην το κάνει πεδίο, τέλος πάντων, αυτό εννοώ. Break factory. Οπότε στο constructor της κλάσης Bicycle Manager μέσω του factory κατασκευάζει ένα αντικείμενο το οποίο είναι μιας κλάσης που υπακούει στο iBreaks. Θυμηθείτε ότι η μέθοδος construct break γυρνάει iBreaks. Αυτό είναι το trick. Οπότε δεν ξέρει τίποτα για το αν αυτά είναι nice, super duper breaks. Και μέσα στον κώδικα του Bicycle Manager το μόνο που ξέρει είναι αυτό. Ό,τι είναι μπλε είναι τύπου iBreaks. Οπότε λέει breaks.getSpeedReduction, breaks.report if broken. Δεν έχει την παραμικρή ιδέα εάν υπάρχουν super breaks, duper breaks, wow breaks. Αν άλλαξε ο κώδικας της super breaks ή της duper breaks, αν εσβήστηκε η κλάση nice breaks, ο κώδικας της Bicycle Manager είναι ασφαλής από όλες αυτές τις αλλαγές, επεκτάσεις, καταργήσεις, γιατί γράφτηκε σε σχέση με μία υπόσχεση, με ένα συμβόλαιο. Οπότε αυτός ο οποίος κάνει το υποσύστημα Bicycle Management έχει πάρει μια υπόσχεση από αυτόν ο οποίος φτιάχνει το υποσύστημα φρένων. Θα σου δίνω κλάσεις που θα πληρούν αυτές τις δύο μεθόδους και δεν χρειάζεται να σε νοιάζει πώς υλοποιούνται αυτές και ποιες είναι. Το μόνο σημείο πόνου είναι εδώ το factory, το οποίο θα ξαναεπισκεφτούμε πολλές φορές. Ο μόνος ο οποίος εξαρτάται από τους πάντες είναι ο factory. Όλοι οι άλλοι ζει ο καθένας στη ζωή του. Το μόνο το οποίο είναι σιδερένιο τέλος πάντων είναι ποιο είναι το interface. Θα μιλήσουμε σε άλλη διάλεξη τι γίνεται αν πρέπει να αλλάξει το interface ή όχι. Και εδώ υπάρχει μια βασική αρχή του αντικειμενοστρεφούς κόσμου. Είναι από τους θεμελιώδεις κανόνες στο πίσω μέρος του μυαλού σας. Είναι πολύ σημαντική αυτή η διαφάνεια. Αυτός ο οποίος καλεί μεθόδους είναι ο client. Αυτός ο οποίος έχει φτιάξει τον κώδικα και προσφέρει τον κώδικα για τις καλούμενες μεθόδους είναι ο service provider. Το interface είναι ένα συμβόλαιο ανάμεσά τους. Ο client δεν θα έπρεπε να απασχολείται καθόλου με το πώς είναι υλοποιημένες οι μέθοδοι του service provider. Οπότε ο client είναι γραμμένος μόνο σε σχέση με το contract και το μόνο σημείο πόνου αν το κάνεις αυτό είναι το που κάνεις new. Γι' αυτό φτιάχνουμε και τα factories. Εντάξει, εάν ο client ξέρει μόνο το iBreaks και τίποτα σε σχέση με το πώς implementάρονται εσωτερικά οι μέθοδοι στα nice breaks, super breaks, duper breaks,
αν η φόρμουλα είναι 45 επί exerted force ή 768 επί exerted force, ή αν έχω κάνει λάθος. Ο client κώδικας είναι ασφαλής στις αλλαγές που θα χρειαστούν. Και είναι ασφαλής με όλους τους τρόπους. Είναι ασφαλής σε σχέση με προσθήκες, είναι ασφαλής σε σχέση με διαγραφές ολόκληρων κλάσεων, είναι ασφαλής σε σχέση με αλλαγές. Το μόνο που χρειάζεται να περνά τα τεστ. Αλλά οι δύο κόσμοι συνδέονται απλώς με μια γέφυρα που λέγεται interface. Συν factor για τα new. Σας είπα και άλλη φορά, είναι λάδι με νερό το new με τη χρήση, οι constructors με τη χρήση. Και το factory σας δίνει γιατί έχω μαζέψει σε ένα σημείο τις κατασκευές concrete αντικειμένων και όλος ο υπόλοιπος κώδικας μιλάει με ένα interface. Εντάξει. Αυτό γίνεται πολλές φορές. Εδώ βλέπετε την κλάση bicycle, η οποία έχει ένα μάτσο brakes. Μάλλον ψέματα, έχει ένα υποσύστημα brakes, ξέρει μόνο factory και brakes. Εδώ έχουμε την κλάση αγώνας, που έχει ένα μάτσο ποδήλατα, και ο αγώνας είναι αγώνας με πίστες και υλοποιεί το interface race. Εδώ πέρα η main το μόνο που κάνει είναι να μιλάει σε σχέση με race. Οπότε αυτό είναι κάτι που το βλέπετε πολλές φορές. Να πω απλώς ότι για τα interfaces αυτό που μας νοιάζει να γράφει απάνω Java interface και όχι Java class, και ένας απλός τρόπος για να το κάνετε είναι να βάλετε από δίπλα ένα γιώτα σε ένα κύκλο και όλα φαίνονται. Η γραμμή εδώ δείχνει το διαχωρισμό που είπα πριν. Όποιος δουλεύει σε σχέση με iRace δεν ξέρει τίποτα για το ποια αν από κάτω είναι πίστα με φάσεις ή πίστα με μία φάση ή δεν ξέρω εγώ τι άλλη πίστα, και το ποδήλατο έχει φρένα, αλλά το πιο ακριβώς υποσύστημα φρένων, nice, duper, super, δεν το ξέρουμε. Και επίσης ένα πράγμα που ξέχασα να πω είναι ο συμβολισμός, οπότε ας το δείξω εδώ. Το ότι η κλάση duper breaks υλοποιεί το interface iBreaks μοιάζει με κληρονομικότητα, αλλά δεν είναι. Πάλι υπάρχει το γνωστό άσπρο χωνί που εκραίει από το interface, διακεκομένη γραμμή προς την κλάση η οποία κάνει materialize. Αυτός είναι ο όρος, υλοποιεί το interface. Εντάξει. Οπότε προσέξτε, άλλο η κληρονομικότητα που έχει solid γραμμή, άλλο η υλοποίηση ενός interface που έχει διακεκομένη γραμμή. Και επίσης θα το δείτε και με αυτό εδώ, το λέμε και lollipop, το λέμε και χρήση ενός λευγέ. Αυτός ο οποίος χρησιμοποιεί ένα interface έχει ένα χεράκι, αυτό είναι χέρι Lego, και πιάνει εδώ πέρα ένα λευγέ, πώς είναι οι λευγέδες στους γερανούς ας πούμε ή στα ανυψωτικά μηχανήματα. Αυτό κρύβει πίσω αυτός ο συμβολισμός, αντί να κάνετε αυτόν τον συμβολισμό. Θα το δείτε εκεί που θέλουμε να γλιτώσουμε χώρο και μπορεί να μην φαίνονται και οι μέθοδοι κλπ. Εντάξει, για σας ο απάνω συμβολισμός είναι ο σημαντικός. Interfaces, κοιτάξτε όταν σχεδιάζετε interface σας νοιάζει το contract, τι χρειάζεται ένα υποσύστημα να προσφέρει σε κάποιο client. Αυτό που σας νοιάζει είναι, δεν σας νοιάζουν implementation details, δεν σας νοιάζουν attributes, δεν σας νοιάζουν τέτοια πράγματα. Στη Java επίσης ένα πράγμα
είναι ότι μπορεί να έχετε κληρονομικότητα μεταξύ interfaces, που είναι ένας τρόπος για να συντηρούμε. Ένα βασικό πράγμα είναι ότι μία κλάση μπορεί να υλοποιεί περισσότερα από ένα interface. Εντάξει. Οπότε μία κλάση μπορεί να υλοποιεί παραπάνω από ένα interface και είναι υποχρεωμένη να κάνει override, παπεί override όλες τις μεθόδους που τάζουν όλα τα interfaces τα οποία έχει. Τελευταία διαφάνεια σε αυτό το κομμάτι, η διαφορά abstract classes με interfaces. Interfaces είναι ένα σχεδιαστικό κατασκεύασμα το οποίο έχει να κάνει ως γραφή μεταξύ υποσυστημάτων. Αυτός είναι ο βασικός μηχανισμός με τον οποίο συνδέουμε υποσυστήματα μεταξύ τους. Αυτός είναι ο βασικός μηχανισμός για να τάζουμε λειτουργικότητα. Αφηρημένες κλάσεις είναι ένα κόλπο για να κάνουμε reuse κώδικα. Οπότε μια αφηρημένη κλάση την κάνει περισσότερο εσωτερικά σε ένα υποσύστημα αυτός ο οποίος διαχειρίζεται το υποσύστημα για να κάνει reuse κώδικα. Θα δούμε ότι υπάρχουν και σχεδιαστικά πρότυπα που βασίζονται στην ιδέα της αφηρημένης κλάσης για να υλοποιήσουν βαριάντες ενός αλγορίθμου. Αλλά η βασική ιδέα με την αφηρημένη κλάση είναι ένας τρόπος να κάνεις reuse κώδικα. Τελευταίο κομμάτι, ένα κλασικό foul. Πάλι έχουμε ξεφύγει από το notation, δεν μιλάμε για UML πλέον, μιλάμε για σχεδίαση. Λαμβάνω την ευκαιρία να αφιερώσω λίγο χρόνο σε θέματα σχεδίασης μέσα στην ενότητα UML, γιατί είναι χρήσιμο να ακουστούν πολλές φορές. Ένα κλασικό foul που κάνουν όλοι, μόλις διαβάσουν την περιγραφή των απαιτήσεων, είναι να αρχίσουν να σκέφτονται με βασικό χαρακτηριστικό συσχέτισης ανάμεσα σε διαφορετικές κλάσεις, με βασικό τρόπο συσχέτισης ανάμεσα σε διαφορετικές κλάσεις, την ιεραρχία. Οπότε ένα πράγμα που έχω κάνει είναι να βάλω με τεράστια γράμματα στη μούρη ολονών ότι οι ιεραρχίες κληρονομικότητας, το να κληρονομεί μία κλάση από την άλλη, δεν είναι φίλοι μας. Ο πολυμορφισμός είναι φίλος μας, όχι οι ιεραρχίες κληρονομικότητας. Θέλουμε abstract coupling, θέλουμε να γράφουμε τον client κώδικα σε σχέση με ένα συμβόλαιο το οποίο implementάρεται ανεξάρτητα από τον client κώδικα. Θέλουμε client κώδικα που είναι subclass agnostic, αλλά αυτό σημαίνει πολυμορφισμός. Σημαίνει ότι υπάρχουν μέθοδοι οι οποίες θα εκτελεστούν ανάλογα με το τι κάνει κάθε υποκλάση, αν θέλετε. Όμως, οι ιεραρχίες, το ότι ο πολυμορφισμός είναι εξαιρετικός φίλος μας και τον εθέλουμε, δεν σημαίνει ότι ό,τι και να γίνει πηγαίνουμε να κάνουμε ιεραρχίες. Το ότι μία κλάση κληρονομεί από μία άλλη είναι η ισχυρότερη μορφή εξάρτησης. Εάν αλλάξει η μαμά κλάση, όλες οι κλάσεις που την κληρονομούν και πιθανότατα και οι clients χρειάζονται συντήρηση και testing. Οπότε με το που αρχίζεις να κρεμάς παιδιά σε μία κλάση, αυτομάτως έχεις δολοφονήσει πάρα πολλούς βαθμούς ελευθερίας στη συντήρησή της. Ένας βασικός κανόνας που θα τον πούμε, δεν θέλουμε καθόλου να έχουμε κληρονομικότητα από concrete classes. Δηλαδή αν είναι να φτιάξετε η κλάση α κληρονομία από την κλάση β, ψέματα. Η κλάση παιδί κληρονομία από την κλάση μαμά, η μαμά πρέπει να είναι abstract. Να είναι βασικά ένα συμβόλαιο. Εντάξει, να μην υπάρχουν concrete instances της α, να μην χρειάζεται να τεστάρουμε instances της α, της μαμά κλάσης, αλλά να χρειάζεται να τεστάρουμε μόνο τις κλάσεις παιδιά. Εντάξει, ξαναλέω ότι εάν κρεμάσετε μια υποκλάση κάτω από μια άλλη, η κλάση μαμά αυτομάτως χάνει τεράστιους βαθμούς ελευθερίας ως προς τη συντήρησή της. Γιατί κάθε αλλαγή σε αυτήν σημαίνει αλλαγή σε όλες τις κλάσεις οι οποίες την κληρονομούν.
Και αυτό δεν είναι ευέλικτος κώδικας. Η default σχέση που σας έρχεται στο κεφάλι ανάμεσα σε δύο κλάσεις οφείλει να είναι η συσχέτιση. Ή η συνάθρηση. Και αυτό είναι πάρα πολύ συνηθισμένο να προκύπτει ως λάθος, να πηγαίνετε να βάζετε κληρονομικότητες όταν σκέφτεστε αυτό που αργότερα θα πούμε business logic classes, οι οποίες είναι τεχνητές κλάσεις που φτιάχνουμε εμείς για να βάλουμε τη λειτουργικότητα εκεί που πρέπει στο σύστημά μας και δεν είναι κλάσεις οι οποίες προκύπτουν από τις προδιαγραφές των απαιτήσεων. Οπότε σκεφτείτε να υπάρχει μια σχέση χάζε παρά μια σχέση ίζε ανάμεσα σε δύο κλάσεις. Η σχέση μιας εταιρείας με ένα υπάλληλο μπορεί να είναι μια σχέση χάζε. Αν τη βάζατε σαν σχέση ίζε θα ήταν τραγικό λάθος. Οπότε αυτό που πρέπει να σκέφτεστε σαν default, αν πρέπει να αποφασίσετε ότι η κλάση α σχετίζεται με την κλάση β, η default σχέση που θα σας έρθει πρώτα απ' όλα στο μυαλό δεν πρέπει να είναι κληρονομικότητα. Πρέπει να είναι μια σχέση συνεργασίας. Ότι ο α γνωρίζει τον β και του καλεί μεθόδους για να βγάλει μια δουλειά. Και με αυτά νομίζω ότι μπορούμε να κλείσουμε το κομμάτι διαγραμμάτων κλάσεων. Υπάρχουν και άλλα διαγράμματα. Τα sequence diagrams είναι τα δεύτερα πιο συχνά χρησιμοποιούμενα σε σχέση με τα διαγράμματα κλάσεων, τα οποία είναι αντικείμενο μιας άλλης ενότητας.